Γεια σας ψαράδες μου. Σήμερα θα αναλύσουμε τη συμπεριφορά της συναγρίδας, ώστε να είστε και εσείς σε θέση να κάνετε μια τέτοια βολή. Ελπίζω να είστε όλοι καλά στην υγεία σας και ψυχολογικά και να αντέχετε αυτή τη στέρηση της αγαπημένης μας δραστηριότητας στη θάλασσα. Καινούρια βίντεο δεν υπάρχουν τώρα, οπότε αποφάσισα να σας κάνω αυτό το βίντεο για να σας πω κάποιες βασικές λεπτομέρειες που θα σας βοηθήσουν να συλλάβετε την πολυπόθετη συναγρίδα. Τις συναγρίδες θα τις βρούμε σε διάφορους τύπους βυθών. Φύκια που εναλλάσσονται με πέτρες, φύκια και άμμο, τραγάνα, απλά συμπαγή βράχο, μπορούμε να τις βρούμε σε πάρα πολλούς βυθούς. Όμως αρέσκονται σε επίπεδες επιφάνειες, πλατώματα που λέμε, καθώς εκεί κυνηγάνε. Δεν θα τις βρεις εύκολα σε καθετήλες και εκεί πέρα, ακόμα και όταν τις βρεις, καθώς είσαι προς τα πάνω, τα πέδιλά σου είναι ψηλά, δεν καλύπτεσαι και είναι ακόμα πιο δύσκολο να τις πιάσεις. Δεν λέμε ότι δεν θα τις βρεις, αλλά σε γενικές γραμμές οι συναγρίδες αρέσκονται να κυνηγάνε σε ισοβαθείς. Έτσι, αν βρίσκεσαι για παράδειγμα στη Σαντορίνη, έχεις περισσότερες πιθανότητες να βρεις τα ψάρια στη βορεινή ή στην ανατολική ή στην νότια μεριά του νησιού, παρά μέσα στο κέντρο στην καλντέρα, που τα βράχια είναι κάθετα. Άμα δούμε στους βυθομετρικούς χάρτες, εδώ τον Avionics, που είναι ένα free πρόγραμμα που μπορείς να δεις και να έχεις μια εικόνα για το τι να περιμένεις, θα δούμε ότι περιμετρικά της Σαντορίνης είναι ισοβαθής ο βυθός, ενώ στο κέντρο είναι άγρια και κάθετα νερά. Αντίστοιχα, έχεις περισσότερες πιθανότητες να βρεις τις συναγρίδες κοντά στο λουτράκι ή προς αλεποχώρη, παρά τριγύρω από το Ειραίο που τα νερά είναι κάθετα και φεύγουν σε πολύ μεγάλο βάθος. Δεν λέμε ότι δεν θα τα βρεις εκεί τα ψάρια, αλλά είναι πιο λίγες πιθανότητες και είσαι και πιο ακάλυπτος τις περισσότερες φορές. Οπότε, ο ψαροντουφεκάς μελετώντας τους βυθομετρικούς χάρτες μπορεί να έχει μια εικόνα για το πού θα κινηθεί και πού θα βρει τα ψάρια. Πάμε τώρα να δούμε ποιοι είναι οι τρεις παράγοντες που θα κρίνουν αν θα πλησιάσει το ψάρι. Φυσικά πρέπει να έχεις υπόψη σου ότι κάποιες μέρες τα ψάρια απλά δεν θα έρθουν. Άσχετα με το πόσο μεγάλο είναι το καρτέρι σου, πόσο καλά έχεις κρυφτεί, τι θορύβους έκανες, τι θορύβους δεν έκανες, μερικές μέρες τα ψάρια απλά δεν θα έρθουν. Οπότε, έχοντας αυτό στο μυαλό σου, πάμε να δούμε τους τρεις παράγοντες που θα κρίνουν το αν θα έρθει ή όχι το ψάρι σε εσένα. Ο πρώτος και πιο σημαντικός παράγοντας είναι η ηρεμία. Η ηρεμία στην επιφάνεια, η ηρεμία στη βουτιά, η ηρεμία στην κάθοδο και η ηρεμία στην παραμονή μας στο βυθό. Πρέπει όλα να γίνονται ήρεμα. Πρώτα απ' όλα, η χαλάρωση γίνεται πάντα μακριά από το πόστο. Δεν θα πάμε, ειδικά όταν τα νερά είναι ρηχά, δεν θα πάμε, άμα είναι εδώ το πόστο, να χαλαρώσουμε από πάνω για να βουτήξουμε να σταθούμε εδώ. Το χαλάρωμα γίνεται μακριά και πλησιάζεις μόνο όταν είσαι έτοιμος για να κάνεις κατευθείαν τη βουτιά σου. Καθώς ιδιαίτερα όταν τα νερά είναι ρηχά, μπορεί καθώς χαλαρώνεις να εμφανιστούν τα ψάρια από κάτω σου, να περάσουν κάτω από τα πόδια σου. Τότε τα ψάρια θα σε δούνε, θα λύσουν την περιέργειά τους και πολύ δύσκολα θα πλησιάσουν πλέον στο καρτέρι. Σε αυτή τη βουτιά, για παράδειγμα, θα χαλαρώσω πίσω, μακριά, κοντά στα βράχια και μόνο όταν είμαι έτοιμος θα κατευθυνθώ προς το πόστο, θα βουτήξω πριν από αυτό και με ένα συρτό ή πλανάρισμα στη προκειμένη περίπτωση, θα βρεθώ στο πόστο που θέλω να στήσω το καρτέρι μου. Για να φτάσω στο πόστο, όπως βλέπετε στο βίντεο, χρησιμοποιώ τις κοιλότητες και τα βράχια, ούτως ώστε να φτάσω εκεί αθέατος από το ψάρι. Αν όλα γίνουν σωστά και υπάρχουν ψάρια στην περίμετρο, τα ψάρια θα μας δουν καθώς καταδιόμαστε, αλλά στη συνέχεια θα μας χάσουν, καθώς θα έχουμε καλυφθεί ανάμεσα στα βράχια μέχρι να φτάσουμε στο πόστο μας. Αυτό θα τους κεντρήσει την περιέργεια και θα έρθουν προς το μέρος μας για να δούνε πού πήγε αυτό που παρακολουθούσαν πριν λίγο.
Αυτό ακριβώς συνέβη με αυτή την τριαμισάρα συναγρίδα, την οποία τελικά αποφάσισα να μην χτυπήσω, ελπίζοντας ότι θα υπάρχει κάτι καλύτερο τριγύρω. Δυστυχώς βέβαια δεν υπήρχε και βγήκα άψαρο στη συγκεκριμένη μέρα. Εδώ, σε μια βαθύτερη βουτιά με το πόστο κάτω από τα 20 μέτρα, δεν έχει πλέον τόσο μεγάλη σημασία να χαλαρώσεις μακριά από το πόστο. Μπορείς να είσαι ακριβώς από πάνω από εκεί που θα βουτήξεις, αλλά έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία να κάνεις ήρεμη βουτιά, ήρεμο σπάσιμο της επιφάνειας και να μειώνεις την ταχύτητά σου και τις πεδιλιές κατεβαίνοντας προς το βυθό. Αυτό θα μειώσει και τους ήχους που παράγεις, αλλά και τις δονήσεις από το νερό που εκτοπίζεις μπροστά σου καθώς καταδύεσαι. Σε αυτό το πλάνο, παρόλο που βρίσκομαι σε κάθετα νερά, επειδή κινήθηκα μέσα στις κοιλότητες των βράχων, κατάφερα να φτάσω στο σημείο του πόστου μου αθέατος από τα ψάρια. Έτσι, παρόλο που δεν έχω οριζοντιωθεί, αλλά τα πέδιλα βρίσκονται πιο ψηλά από μένα, τα ψάρια δεν με έχουν αντιληφθεί και με λαρικισμούς θα καταφέρω να το φέρω κοντά μου και να κάνω μια επιτυχημένη βολή. Αυτό μας πάει στο επόμενο βήμα που είναι πάρα πολύ σημαντικό, δηλαδή την τοποθέτησή μας στο βυθό. Έχοντας κάνει μια ήρεμη βουτιά, το επόμενο σημαντικό στοιχείο για ένα επιτυχημένο καρτέρι είναι η τοποθέτησή μας στο βυθό. Όταν πλέον βρεθούμε στο βυθό, θα χρησιμοποιήσουμε τις σκιές και τη διαμόρφωση, ούτως ώστε το μεγαλύτερο μέρος του όγκου μας να είναι κρυμμένο από τα ψάρια. Αυτό σημαίνει πως τα πέδιλά μας πρέπει να είναι χαμηλά στο βυθό και όχι πιο ψηλά από το υπόλοιπο σώμα μας, το όπλο να είναι καλά κρυμμένο πίσω από κάποιο βράχο και το βλέμμα μας χαμηλά και να κοιτάμε τα ψάρια διαγώνια και όχι να τα αντικρίζουμε στην ευθεία. Σε αυτή τη βουτιά εντοπίζω καθώς κατεβαίνω τα ψάρια στα μεσόνερα αριστερά μου. Αντί να κινηθώ όμως πάνω στα ψάρια, επιλέγω να κινηθώ στον βράχο δεξιά μου που θα μου παρέχει καλύτερη κάλυψη. Έτσι κρύβομαι στη βάση του, μέσα στη σκιά του βράχου και είναι μια πολύ καλή θέση για να κάνουν τα ψάρια να πλησιάσουν πιο εύκολα. Να τα καλέσω, να σκίσει κι άλλο. Νούμερο 3 είναι η παθητική
ή επιθετική παθητική στάση. Μια χαρακτηριστική κίνηση που ερεθίζει τις συναγρίδες είναι το χαμήλωμα, καθώς θυμίζει την κίνηση που κάνουν τα χταπόδια για να μπουν στο θαλάμι τους. Κάποιες φορές όμως από μόνη της αυτή η παθητική στάση μπορεί να μην είναι αρκετή και τα ψάρια να μην πλησιάζουν. Είτε ξύνουμε, είτε κάνουμε λαρικισμούς, είτε κάνουμε οτιδήποτε. Τότε είναι αυτό που λέω επιθετική παθητική στάση. Δηλαδή, αυτό που κάνω σαν έσχατη λύση, εφόσον τα ψάρια δεν έρχονται, είναι να αλλάξω πόστο κατευθυνόμενος προς τα ψάρια. Αντί να οπισθοχωρήσω, θα μετακινηθώ 1-2 μέτρα μπροστά σε ένα άλλο σημείο που μου παρέχει καλύτερη κάλυψη και πάλι θα χαμηλώσω σε παθητική στάση το σώμα μου. Όπως φαίνεται και σε αυτό εδώ το βίντεο, αρχικά το ψάρι με εντοπίζει πριν πάρω τη θέση μου στο βυθό. Έτσι αποφασίζει να φύγει σιγά σιγά. Είτε ξύνω είτε κάνω λαρικισμούς, το ψάρι δεν δείχνει κανένα ενδιαφέρον και συνεχίζει να απομακρύνεται. Έτσι αποφασίζω να κάνω αυτό που λέω και μετακινούμε προς το ψάρι λίγα μέτρα μπροστά και ξανά χαμηλώνω παθητικά και κάνω λαρικισμούς. Το ψάρι τσιμπάει, στρίβει και η βολή γίνεται σε πρώτο χρόνο. Κάποιες φορές, όπως στην προηγούμενη βουτιά, τα ψάρια θα έρθουν από τα πλάγια και θα είναι ήδη εντός βολής. Τι γίνεται όμως στην περίπτωση που τα ψάρια είναι μακριά μας και κάποιο από αυτά αποφασίσει να ξεκόψει από το κοπάδι και να κεφαλώσει προς το μέρος. Πάμε να δούμε ποιοι είναι οι τρεις παράγοντες που θα κρίνουν το πού θα στρίψει το ψάρι που έρχεται με τοπικά και κατ' επέκταση μια επιτυχημένη βολή. Πρώτος πολύ σημαντικός παράγοντας είναι η κατεύθυνση του κοπαδιού. Οι συναγρίδες, όταν κινούνται σε κοπάδια, τείνουν να ακολουθούν την κατεύθυνση του κοπαδιού. Έτσι λοιπόν, όπως φαίνεται σε αυτό το βίντεο, καθώς κατεβαίνω στα μεσόνερα, βλέπω στο βάθος ψάρια, ένα κοπάδι με συναγρίδες να κινούνται προς τα δεξιά μου. Παίρνω τη θέση μου και πλέον εύκολα μπορώ να μαντέψω ότι το ψάρι που έρχεται προς τα εμένα, που έχει κεφαλώσει, θα κινηθεί και θα ακολουθήσει την κατεύθυνση του κοπαδιού του. Έτσι, εύκολα σημαδεύω λίγο πιο δεξιά και απλά περιμένω το ψάρι να ευθυγραμμιστεί στα σκοπευτικά μου. Νούμερο 2. Η κατεύθυνση του ρέματος. Η κατεύθυνση του ρέματος είναι ένας ακόμα πάρα πολύ σημαντικός παράγοντας που θα κρίνει το πού θα στρίψει το ψάρι. Όπως είναι γνωστό, οι συναγρίδες έχουν την τάση να κυνηγούν κόντρα στο ρέμα. Όμως πολλές φορές θα δούμε τις συναγρίδες να έρχονται πάνω μας κινούμενες κάθετα στο ρέμα. Αυτό το κάνουν καθώς ενώ βρίσκονται κάθετα στο ρέμα, με μία ακόμα στροφή 90 μοιρών θα βρεθούν με το ρέμα στην πλάτη τους και αυτό θα τους προσφέρει μια γρήγορη και πιο εύκολη διαφυγή από τον κίνδυνο. Έχω παρατηρήσει λοιπόν ότι έχω πάρει περισσότερα ψάρια τα οποία κινούνται κάθετα στο ρέμα και όχι ψάρια τα οποία μου έρχονται κατά μέτωπο ενώ έχω το ρέμα στην πλάτη μου. Πολλές φορές με το ρέμα στην πλάτη θα κάνουν τα ψάρια ένα κύκλο και θα μου έρθουν από το πλάι. Συνήθως από την πλευρά που είμαι και ακάλυπτος, κάθετα στο ρέμα. Μια τέτοια περίπτωση
είναι η συγκεκριμένη βουτιά. Πατώνω έχοντας το ρέμα στα αριστερά μου. Τότε βλέπω τη συναγρίδα να κινείται κόντρα στο ρέμα και μόλις το ψάρι με αντιλαμβάνεται, στρίβει για να έρθει κατά πάνω. Πλέον είμαι σίγουρος ότι το ψάρι δεν πρόκειται να στρίψει κόντρα στο ρέμα, αλλά θα στρίψει δεξιά. Έτσι, σημαδεύω και πάλι δεξιά και μόλις μπει στα σκοπευτικά, η σκανδάλη πατιέται. Τρίτος και καθοριστικός παράγοντας για το πού θα στρίψει ένα ψάρι είναι ο προσανατολισμός μας προς την ακτή. Είναι φυσικό ότι ένα ψάρι θα επιλέξει να κινηθεί προς τα βαθιά νερά και το πέλαγος παρά προς τα ρηχά ή την ακτή. Όταν βρίσκεσαι σε μια μεσοπέλαγη ξέρα, με παντού γύρω σου πέλαγος, μπορεί αυτό να μην βοηθάει πολύ. Όταν όμως είσαι σε ακτογραμμή με την ακτή δεξιά σου και ένα ψάρι να σου έρχεται με τοπικά, είναι σίγουρο ότι αυτό το ψάρι θα επιλέξει να φύγει προς το πέλαγος και όχι προς την ακτή. Μια τέτοια χαρακτηριστική περίπτωση είναι και το πλάνο που ακολουθεί. Πατώνω στο βυθό με την ακτογραμμή δεξιά μου και βλέπω τα ψάρια να μου έρχονται με τοπικά. Όμως τα ψάρια δείχνουν ότι δεν θέλουν να πλησιάζουν και έτσι αποφασίζω να μετακινηθώ προς αυτά λίγα μέτρα για να αποκτήσω καλύτερη κάλυψη πίσω από το βράχο που βρίσκεται εκεί. Πλέον τηρώ όλα όσα είχαμε πει νωρίτερα, δηλαδή είμαι καλυμμένο το μεγαλύτερο μέρος του σώματός μου, είναι χαμηλά το κεφάλι και είναι το όπλο μου κρυμμένο πίσω από βράχο. Το ψάρι αποφασίζει να κεφαλώσει και πλέον είναι πολύ εύκολο να μαντέψω την κατεύθυνσή του. Σημαδεύω λοιπόν λίγο πιο αριστερά από το ψάρι, η σκανδάλη πατιέται και η συνέχεια είναι αυτή. Σε αυτή τη βουτιά έγιναν όλα όσα είπαμε νωρίτερα. Δηλαδή, χαλάρωσα μακριά από το πόστο, έκανα μια ήρεμη βουτιά, έσβησα κατεβαίνοντας προς το βυθό, μείωσα δηλαδή τις πεδιλιές μου και μόλις προσγειώθηκα παρέμεινα ακίνητος, τα ψάρια δεν ήρθαν, άλλαξα πόστο, κινήθηκα προς τα ψάρια και ξανακρύφτηκα καλύτερα, με αποτέλεσμα τα ψάρια να πλησιάσουν και εύκολα πλέον με την ακτή δεξιά μου να μαντέψω ότι τα ψάρια θα στρίψουν αριστερά. Αυτές ήταν οι παρατηρήσεις μου επάνω στο ψάρεμα της συναγρίδας. Ελπίζω να σας φανούν χρήσιμες και φυσικά αν έχετε κάποια άλλη πρόταση ή κάποια άλλη λεπτομέρεια να προσθέσετε, θα χαρώ να τη διαβάσω στα σχόλια και να κάνουμε μια όμορφη κουβέντα. Ευχαριστώ πολύ, παρακολουθήσατε, καλές γιορτές και καλή επιστροφή στη θάλασσα, ψαράδες μου.